Βάλια, ένα παιχνίδι εδώ στις Σφαίρες απέναντι στο Φοίνικα Αλεξανδρούπολης, στο οποίο δεν παίρνετε κάτι φεύγοντας βαθμούς, ωστόσο ήταν μια φιλότιμη προσπάθεια και με πολύ καλή εμφάνιση αναδιαστήματα. Το δικό σου σχόλιο. Σίγουρα δεν μας βγήκαν αυτά που θέλαμε. Νομίζω το βόλεϊ ξεκινάει από το σερβίς και την υποδοχή και δεν πήγαν καθόλου καλά σήμερα, οπότε λογική και ήττα, αναμενόμενη. Αναμενόμενοι με τον τρόπο που παίξαμε. Θέλαμε να διεκδικήσουμε σίγουρα βαθμούς. Δεν μας βγήκε. Πάμε για το επόμενο. Ήταν μια κακή εμφάνιση. Αν εξαιρέσω κατά περίοδους, όπως είπατε, την προσπάθεια σε ορισμένες φάσεις, ήταν μια κακή εμφάνιση της ομάδας. Ο Ανδρωστένης Θάσου πριν από λίγο κέρδισε την νίκη Αλεξανδρούπολης με 3-2, που σημαίνει ότι σας φτάνει στη βαθμολογία στους 8 βαθμούς. Πώς το σκέφτεστε αυτό και πώς κοιτάτε εσείς το μέλλον για τη δική σας ομάδα? Εγώ μόλις το έμαθα, εντάξει, είναι πολύ καλή ομάδα ο Ανδρωστένης. Το είδαμε και το προηγούμενο Σάββατο που παίξαμε μαζί τους και χάσαμε επίσης 3-2. Εντάξει, το ότι μας φτάνουν βαθμολογικά δεν θεωρώ ότι οι ομάδες έχουν μεγάλες διαφορές μεταξύ τους, οπότε δεν μου κάνει τόσο εντύπωση. Εμείς προσπαθούμε σε κάθε μάτς να παλεύουμε για το καλύτερο, για να παραμείνουμε κατηγορία. Από εκεί και πέρα κάθε βαθμός, κάθε προσπάθεια είναι καλοδεχούμενη. Αυτά. Ωραία. Αθηνά, συγχαρητήρια για την νίκη. Πρώτο παιχνίδι για το 2026 και πρώτη νίκη. Τα συναισθήματά σου? Αρχικά, καλή χρονιά. Εντάξει, οι συνθήκες δεν μας πολύ ευνόησαν με τον καιρό, αλλά παραμείναμε συγκεντρωμένες και χαιρόμαστε για το καθαρό σκορ και ελπίζουμε να πάει έτσι, το 26. Πιστεύεις ότι κρίθηκε το παιχνίδι, γιατί ο ΠΑΣ έβαλε δύσκολα διαστήματα. Όπως είπε και ο coach, μπορεί να είναι 3-0, αλλά δεν είναι ακριβώς έτσι τα πράγματα. Το δικό σου σχόλιο? Ήταν πολύ δυνατό μάτς. Απλά δεν ξέρω, μαζευόμαστε στις προπονήσεις, υπάρχει διάθεση. Δεν ξέρω, αλήθεια. Τα πάμε καλά. Συγχαρητήρια και στον ΠΑΣ. Βλέπεις με αισιοδοξία το μέλλον? Ναι. Πάμε για τετράδα. Μια νίκη που έρχεται για το Φοίνικα με 3-0 απέναντι στον ΠΑΣ. Μια νίκη που τη θέλατε, ήταν και το πρώτο παιχνίδι για το 2026, έτσι όπως ήρθαν τα πράγματα με τον Ιωνικό. Ένα πρώτο σχόλιο. Αυτό το παιχνίδι το θέλαμε πάρα πολύ. Έχουμε σχεδόν ένα μήνα απραξίας και δεν κάναμε και πολλές προπονήσεις γιατί τα κορίτσια φύγαν για διακοπές και δεν είχαμε για τα παιχνίδια για 2 αναβολές και πριν τις γιορτές και μετά τις γιορτές. Το φοβόμουν το παιχνίδι πάρα πολύ. Αλλά ευτυχώς τα κορίτσια ανταπεξήλθανε, δείξανε πάθος, θάρρος, δύναμη και καταφέραμε και πήραμε ένα παιχνίδι που μπορεί να φαίνεται 3-0, αλλά ήταν δύσκολο να κερδίσουμε και ανταπεξήλθαν και συγχαρητήρια. Συνέχεια τώρα για τον Φοίνικα. Είστε αυτή τη στιγμή ένα βαθμό μπροστά από την νίκη Αλεξανδρούπολης, η οποία έχασε στη Θάσο από τον Ανδρωστένη με 3-2. Είστε στην τρίτη θέση πλέον, ανεβήκατε μία θέση. Πώς ατενίζετε το μέλλον? Δεν μας ενδιαφέρει το τι κάνει η νίκη, μακάρι να κερδίζει, είναι συμπολίτησα, όπως να κερδίζουμε και εμείς. Είτε είμαστε τρίτη είτε τέταρτη, δεν με ενδιαφέρει τόσο πολύ. Θα ήθελα και οι δύο ομάδες να πάνε στην τετράδα. Θεωρώ ότι το μέλλον θα είναι καλύτερο για τον Φοίνικα, γιατί σιγά σιγά θα μπούμε στο ρυθμό μας. Είμαστε εκτός ρυθμού ακόμα, γι' αυτό ήταν και πολύ δύσκολη αυτή η νίκη και τη χρειαζόμασταν πολύ. Πιστεύω από εβδομάδα σε εβδομάδα η ομάδα θα παίζει καλύτερα όπως και στον πρώτο γύρο. Παιχνίδι με παιχνίδι έπαιζε καλύτερα. Το ίδιο θα γίνει, πιστεύω, και τώρα. Το επόμενο παιχνίδι είναι τον Ανδρωστένη. Ο Ανδρωστένης δείχνει μία ανάκαμψη. Πήγε και κέρδισε μέσα στα Γιάννενα. Κέρδισε τώρα την νίκη 3-2. Βέβαια η νίκη είχε απουσίες. Έπαιζε η Μυρτώ η Προφάντη. Αλλά δεν έχει σημασία. Αρχίζει και παίζει καλά. Και θα είναι ένα πολύ καλό μάτς μέσα στην έδρα μας. Ελπίζω να εκμεταλλευτούμε την έδρα μας και να κερδίσουμε.